ποιο είναι το μυστικό σας και αναφέρομαι σε όλη αυτή την εμφάνιση. Δεν υπάρχει μυστικό, παιδιά, όλα φανερά είναι. Έχω δείξει από παλιά ότι πιστεύω και στη γυμναστική και στην καλή διατροφή. Αλλιώς δεν βγαίνει. Δεν μπορώ να τραγουδάω δηλαδή 3,5 ώρες. Αγνή, χωρίς ουσίες, χωρίς τίποτα εννοώ. Και ας μου λένε διάφορα πίσω από την πλάτη μου, τι να πούνε. Πρέπει να είσαι στρατιώτης, πρέπει να προσέχεις. Εντάξει. Πλησιάζω σε μια ηλικία που είναι δύσκολη. Έτσι, εγώ δεν την αισθάνομαι. Είναι πολύ εύκολο κάποιος να πει «Α, τούτη κάνει, ξέρω εγώ, ναρκωτικά και γι' αυτό που μπορεί και τραγουδά τόσες ώρες». Χαζό. Οι καλλιτέχνες που κάνουν ναρκωτικά έφτασαν, ξέρω εγώ, ως τα 30 τους και μετά τελειώσει το πράγμα. Λέω, υπάρχουν και εξαιρέσεις, αλλά μέσα από τη γυμναστική δημιουργείς μυτοχόνδρια, τα μυτοχόνδρια σου είναι εκείνα που διούν σου ενέργεια ή τέλος πάντων εκείνα που ήδη έχεις δουλεύουν καλύτερα. Εν και ψέματα που λέμε ότι η γυμναστική για μας ενέργεια. Τώρα αν προσέχει και το φαΐν της, αν προσέχει τον ύπνο της, διαχειρίζεται καλά το στρες, είναι καθόλου περίεργο, έτσι. Αν οποιοσδήποτε κάνει τα βασικά με συνέπεια, τότε να έχει πολλά παρόμοια αποτελέσματα.